Γεια σας. Θα δείξουμε σε αυτό το βίντεο πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε παρουσιάσεις με το Canva. Μπορούμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το κουμπάκι δημιουργία και μπορούμε να πάμε εδώ στην κατηγορία παρουσιάσεις και όπως κάνουμε και με άλλα σχέδια να ξεκινήσουμε από κάποιο πρότυπο. Υπάρχει και το κενό πρότυπο παρουσίαση, κλασική παρουσίαση σε διαστάσεις 16:9. Υπάρχει και ένα άλλο εδώ στο εκπαίδευση και ενώ πρότυπο εκπαιδευτική παρουσίαση. Στην ουσία δεν έχει κάποια διαφορά, απλά έχει κάποια πρότυπα πιο κατάλληλα για εκπαίδευση. Ή αν θέλουμε άλλες αναλογίες, αν γράψουμε εδώ παρουσίαση, αναζήτηση στη δημιουργία σχεδίου, θα βρούμε και παρουσίαση με αναλογίες 4:3. Εγώ λοιπόν ξεκινάω με ένα κενό πρότυπο για να δείξουμε ακριβώς πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ό,τι παρουσιάσεις θέλουμε. Πατάω λοιπόν εδώ παρουσίαση 16:9 και σε αντίθεση με άλλα σχέδια, όταν έχω παρουσίαση στο Canva έχω λεγόμενες σελίδες όπως είναι οι διαφάνειες σε ένα λογισμικό παρουσιάσεων. Μπορώ να ξεκινήσω να δώσω ένα όνομα στην παρουσίαση που θα κάνω. Θα κάνω εγώ τώρα μια δοκιμαστική. Και όπως είπα πριν, το περιβάλλον είναι παρόμοιο. Έχω τη σελίδα ή διαφάνεια και αριστερά το μενού. Και ξεκινάω λοιπόν πώς μπορώ να σχεδιάσω από το σχέδιο. Ένας τρόπος για να κάνω γρήγορα και εύκολα είναι από την κατηγορία πρότυπα να ψάξω κάποια πρότυπα παρουσιάσεων, αν θέλω κάτι έτοιμο, π.χ. αυτό εδώ και κάποιο που είναι δωρεάν. Αν το πατήσω λοιπόν αυτό, θα μου δείξει όλες τις σελίδες που έχει αυτό το πρότυπο, γιατί δεν είναι μόνο μια σελίδα, είναι μια ολόκληρη παρουσίαση. Μπορώ αν θέλω να εισάγω και τις 19 σελίδες αυτού του πρότυπου εδώ μέσα, ή αν θέλω μόνο μια συγκεκριμένη διαφάνεια με το κουμπάκι αυτό, είμαι εδώ στη διαφάνεια που έχω ενεργή, π.χ. εισάγω αυτό εδώ και κάνω και μια νέα σελίδα η διαφάνεια και θα εισάγω το άλλο πρότυπο. Και έτσι μπορώ να δημιουργώ διαφάνειες εύκολα και γρήγορα από τα έτοιμα πρότυπα. Ας τα σβήσω εγώ αυτά με ανέρεση. Πάω λοιπόν στην αρχή εκεί που ήμουνα. Και φυσικά ο άλλος ο τρόπος είναι να ξεκινάω από την αρχή. Πάω εδώ που λέει layout και μπορώ να, όπως έχω και στο PowerPoint, έχω πρότυπα, κενά πρότυπα για διαφάνειες. Για παράδειγμα αυτό εδώ που είναι για κατάλληλο για διαφάνεια τίτλου. Μπορώ να το προσαρμόσω. Εδώ έχει ένα κείμενο, ένα δεύτερο κείμενο και πίσω βλέπω ότι έχει ένα γραφικό, όπως είχαμε πει και σε άλλο μάθημα, είναι ένα placeholder. Μπορώ να βάλω δηλαδή εδώ μια εικόνα, εδώ στα στοιχεία π.χ. μπορώ να βάλω μια φωτογραφία. Αν τη σύρω δηλαδή αυτή εδώ, θα πάει κατευθείαν σαν φόντο στη διαφάνεια. Ή αν θέλω κάποιο φόντο, μπορώ να αναζητήσω εδώ στα φόντα. Συγγνώμη, έκανα εδώ, όχι στο φωτογραφίες, να πάω γενικά στα στοιχεία. Αν βάλω φόντο, μπορώ να βρω έτσι μονόχρωμα φόντα ή άλλα σχέδια όπως αυτό εδώ. Για να πάει στο φόντο το σέρνω και πάει σαν placeholder όπως είπαμε εδώ. Αλλά ας βάλω κάποιο άλλο καλύτερο, μήπως αυτό εδώ είναι πιο κατάλληλο πιστεύω. Και έτσι δηλαδή μπορώ μετά, όπως έδειξα πριν, στο σχέδιο layout να βάζω έτοιμα πρότυπα, κενά πρότυπα, και αφού βάλω βλέπουμε ότι μου προτείνει μετά παραλλαγές του ίδιου. Ας το δείξουμε αυτό σε μια νέα σελίδα. Ας βάλω π.χ. μια κλασική διαφάνεια που έχω αριστερά περιεχόμενο και δεξιά μια εικόνα. Εδώ μπορώ να βάλω μια εικόνα, μπορώ να προσαρμοσώ το κείμενο όπως έχουμε πει, αλλά όλο αυτό το πρότυπο βλέπετε ότι αριστερά μου βγάζει παραλλαγές του. Μπορώ να το κάνω έτσι ή έτσι ή κάπως έτσι. Και όλο αυτό μου δίνει μεγάλη ευελιξία για να δημιουργήσω τις διαφάνειές μου. Και συνεχίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Πήγε να δείξω και ένα τύπο διαφάνειας που έχει, που είναι με γραφήματα, γιατί εδώ υπάρχει κάτι που είναι καλό να ξέρουμε. Είναι ένα πρότυπο
σελίδας με γράφημα. Το γράφημα, αν το επιλέξω, μπορώ να το αλλάξω τα χρώματα, αλλά αυτό καλύτερα να γίνει ενιαία με το στυλ στο τέλος, όπως θα δείξουμε. Αυτό μπορώ να κάνω εδώ, αν το επιλέξω στο επεξεργασία, μπορώ να αλλάξω τα δεδομένα του, να φορτώσω δηλαδή τα δεδομένα, να τα γράψω χειρονακτικά, ή υπάρχει και εισαγωγή δεδομένων από υπολογιστικό φύλλο, ή να φορτώσω εγώ ένα αρχείο για να πάρει τα δεδομένα. Και έτσι μπορώ να βάζω και σελίδες ή διαφάνειες με γραφήματα. Να συνεχίσουμε λοιπόν στο layout, να κάνω μια νέα σελίδα, ας βάλω και μια διαφάνεια για το τέλος, να είναι κατάλληλη για τελευταία σελίδα, όπως αυτή είναι εδώ. Και όπως γνωρίζουμε μπορούμε να προσαρμόζουμε τα κείμενα, τις εικόνες και ούτω καθεξής. Εδώ δείχνουμε τη βασική λειτουργία, πώς φτιάχνω μια παρουσίαση. Και αφού λοιπόν ολοκληρώσουμε βάζουμε τις σελίδες και ολοκληρώσουμε την παρουσίαση, μπορώ να θέλω να κάνω μια τελική αλλαγή σε όλο το στυλ, με τα έτοιμα στυλ χρωμάτων, να αλλάξω δηλαδή, να επιλέξω μια άλλη χρωματική παλέτα, και αυτόματα το Canva θα συνδυάσει τα χρώματα όπως αυτό νομίζει καλύτερα. Και θα το κάνει αυτό. Θα πατήσω λοιπόν εγώ για να το εφαρμόσει σε όλη την παρουσίαση. Βλέπουμε λοιπόν πώς έχει αλλάξει το στυλ. Και ένα άλλο που μας ενδιαφέρει σε παρουσιάσεις είναι οι μεταβάσεις, δηλαδή εναλλαγής μεταξύ των διαφανειών. Αν δούμε εδώ, βάλουμε το ποντίκι εδώ ανάμεσα, υπάρχει αυτό το κουμπάκι, προσθήκη εναλλαγής. Το πατάω και επιλέγω μια εναλλαγή και κάθε εναλλαγή έχει διάφορους παραμέτρους. Τώρα είναι αυτό το η διάλυση και μπορώ να εφαρμόσω λοιπόν εναλλαγή μεταξύ αυτών των διαφανειών, της πρώτης και της δεύτερης, αλλά καλύτερα είναι να έχω μια ενιαία εναλλαγή σε όλες τις σελίδες. Οπότε πατάω εδώ εφαρμογή σε όλες τις σελίδες και έτσι θα έχω την ίδια μετάβαση σε όλες τις σελίδες. Για να δω λοιπόν πώς είναι αυτή η παρουσίαση, από το κουμπάκι εδώ επιλέγω παρουσίαση σε πλήρη οθόνη. Να το δούμε λοιπόν, και εδώ είναι πώς εκτελώ την παρουσίαση του έργου μου. Μπορώ με το ποντίκι ή με τα βελάκια, και εδώ κάτω έχει μια μπάρα, μια εργαλειοθήκη. Μπορώ να κάνω μεγέθυνση, σμίκρηση, να βγάλω το εργαλείο σχεδίασης. Και για να σβήσω, παίρνω τη σβίστρα για να σβήσει. Αυτή λοιπόν είναι η σβίστρα για να σβήσουμε τη σχεδίαση. Και έτσι λοιπόν είδαμε περίπου πώς είναι η διαφάνεια με την προβολή παρουσίασης. Ένα άλλο που μπορεί να χρειαστεί να κάνω σε μια παρουσίασή μου είναι, αν θέλω μπορώ να αλλάξω τη σειρά των διαφανειών στέλνοντας εδώ τις μικρογραφίες, ή αν πατήσω εδώ το κουμπάκι που λέει προβολή πλέγματος, να έχω αυτή την προβολή και να κάνω εδώ την αναδιάρθρωση των διαφανειών μου. Και αν ξαναδούμε λοιπόν λίγο την παρουσίαση στα γρήγορα, βλέπουμε λοιπόν μια εναλλαγή. Αν θέλω να προσθέσω περισσότερη κίνηση και εφέ κίνησης σε μια διαφάνεια, αν επιλέξω οποιοδήποτε αντικείμενο, υπάρχει το κουμπάκι κίνηση. Μπορώ να εφαρμόσω εδώ συγκεκριμένα ό,τι κίνηση θέλω σε ένα αντικείμενο, ή και εικόνα άμα είναι. Οτιδήποτε αντικείμενο μπορεί να έχει μια κίνηση. Αλλά αν θέλω μπορώ συνολικά στη σελίδα να εφαρμόσει αυτό μια κίνηση σε όλα τα στοιχεία, δηλαδή και στην εικόνα και στα κείμενα. Και αν θέλω κάτι γρήγορα και να εφαρμοστεί ενιαία, μπορώ να εφαρμόσω εδώ, π.χ. μου προτείνει αυτό ή οποιοδήποτε από όλα αυτά τα στυλ κίνησης, να επιλέξω λοιπόν για κίνηση για ολόκληρη τη σελίδα, όχι το αντικείμενο που επέλεξα, φωτογραφία ή κείμενο. Πατάω λοιπόν εδώ τι κίνηση θέλω και πατάω εφαρμογή σε όλες τις σελίδες. Οπότε θα έχουν όλες τις σελίδες ένα ενιαίο στυλ κίνησης. Βλέπουμε λοιπόν υπάρχει μια κίνηση και στα κείμενα και στις εικόνες.
Την διαφάνεια λοιπόν αυτή την παρουσίαση, το έργο παρουσίασης, αφού λοιπόν τελειώσω, έχει αποθηκευτεί ως έργο του Canva. Με το κουμπάκι κοινοποίηση μπορώ να το κάνω λήψη σε PDF μορφή ή και σε μορφή PowerPoint, επίσης και σε βίντεο που θα δείξουμε λίγο αργότερα. Δείξαμε λοιπόν τα βασικά για το πώς φτιάχνω μια παρουσίαση με το Canva. Και συνεχίζουμε λοιπόν τώρα με τις παρουσιάσεις στο Canva. Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε λίγο πώς τις επιλογές που έχουμε για να παρουσιάσουμε μια διαφάνεια. Όπως δείξαμε στο προηγούμενο βίντεο, υπάρχει η παρουσίαση σε πλήρη οθόνη. Και εδώ έχουμε και μια ενδιαφέρον λειτουργία. Μπορούμε λοιπόν με το κουμπάκι αυτό να ξεκινήσουμε μια διαδραστική παρουσίαση, όπου θα μπορούμε να δώσουμε στο κοινό τη δυνατότητα να μας στέλνει ερωτήσεις ή σχόλια. Αφού λοιπόν το ξεκινήσω εδώ τη λειτουργία, έχουμε λοιπόν μια ζωντανή συνεδρία, άρα μπορούμε να πούμε στο κοινό να πάει σε αυτή τη διεύθυνση και να βάλει αυτόν τον κωδικό ή να σαρώσει εδώ το QR code, και έτσι θα μπορεί να μας στείλει σχόλια ή να κάνει ερωτήσεις κατά τη διάρκεια ή για το τέλος της παρουσίασης. Το δείχνω εγώ τώρα, σαρώνω με το κινητό μου, δεν το βλέπετε εσείς, για να συνδεθώ από το κινητό μου με το browser, δεν χρειάζεται κάποιο εφαρμογή. Τώρα γράφω ένα σχόλιο, ένα hello από το κινητό μου και βλέπουμε κατευθείαν έχει πάει εδώ δεξιά. Εγώ ο μιλητής που κάνω την παρουσίαση μπορώ να βλέπω τα σχόλια και τις ερωτήσεις και να απαντήσω αν θέλω. Νομίζω όχι, δεν μπορώ να απαντήσω. Να τερματίσω λοιπόν αυτή τη διαδικασία, πατάω εδώ τερματισμό συνεδρίας. Έτσι λοιπόν δείξαμε, εκτός από την προβολή παρουσίασης, πώς μπορώ να κάνω και μια ζωντανή συνεδρία. Και τώρα θα δείξουμε πώς μπορούμε να κάνουμε την παρουσίαση σε μορφή βίντεο. Όπως είδαμε πριν στην κοινοποίηση, μπορώ να το κάνω λήψη την παρουσίαση και σε μορφή βίντεο. Θα κάνει δηλαδή αυτόματα, κάθε διαφάνεια θα τη δώσει κάποιο χρόνο και θα γίνει ένα έτσι στατικό βίντεο. Βλέπουμε λοιπόν κατεβαίνει σε μορφή βίντεο. Εγώ μπορώ να ελέγξω για κάθε, αν θέλω, για κάθε διαφάνεια, εδώ αν την επιλέξω ή κάθε σελίδα, έχω το μπάκι διάρκεια, μπορώ να αξιομοιώσω το χρόνο και αν θέλω τον ίδιο χρόνο να πάει ο ίδιος χρόνος σε όλες τις σελίδες. Και έτσι να ελέγξω το χρόνο που θα έχει στο βίντεο η διαφάνεια. Να δούμε αν κατέβηκε. Τώρα κάνω λοιπόν την... Όχι, αυτό ήταν ένα άλλο βίντεο. Ναι, βλέπουμε ότι έγινε ένα στατικό βίντεο η διαφάνεια. Και επίσης αν θέλω να δώσω φωνή αφήγηση, να κάνω ένα βίντεο κανονικό με τη φωνή μου με το Canva, αφού έχω δημιουργήσει την παρουσίαση, υπάρχει αυτή η λειτουργία παρουσίαση και γραφή, λειτουργεί μόνο σε browser που είναι βασισμένο σε Chrome, είτε Edge, είτε Brave, είτε Chrome φυσικά. Αν πατάσω λοιπόν παρουσίαση και εγγραφή, πατάμε λοιπόν στο επόμενο, μετάβαση στη λειτουργία Studio. Εδώ λοιπόν θα μου ζητήσει να επιτρέπω τη χρήση μικροφόνου ή και κάμερας αν το επιθυμώ. Αν έχω κάμερα και την έχω στρέψει προς τα μένα, θα μπορεί να έχω ένα κυκλάκι το οποίο θα εμφανίζεται τη διαφάνεια δεξιά, νομίζω κάτω αριστερά, θα φαίνεται και το πρόσωπό μου. Και εδώ ξεκινάω, τώρα υποτίθεται ηχογραφώ και μπορώ εγώ να μιλάω, να κάνω την αφήγησή μου, να αλλάζω τις διαφάνειες, να κάνω παύση της ηχογράφησης αν θέλω να κάνω ένα διάλειμμα και στο τέλος να κάνω ένα τερματισμό. Και όλο αυτό που ηχογράφησα τώρα, δηλαδή τη ροή της παρουσίασης μαζί με τη φωνή, θα τα κάνει και αυτό ένα βίντεο. Μπορώ να το κάνω λήψη ή αποθήκευση και έξοδος. Μπορώ να το κάνω λήψη και από εδώ. Αφού λοιπόν τελείωσα την εγγραφή, πατάω λήψη για να πάρουμε αυτό το βίντεο, το νέο τώρα που θα έχει και τη φωνή μας.
Θα πάρει κάποιο χρόνο όμως αυτό, λίγο παραπάνω. Ολοκληρώθηκε λοιπόν η λήψη. Για να δούμε λοιπόν αυτό το αρχείο. Νομίζω κάτω αριστερά θα φαίνεται και το πρόσωπο. Και εδώ ξεκινάω, τώρα υποτίθεται ηχογραφώ και μπορώ να κάνω αν θέλω να κάνω ένα διάλειμμα. Ωραία, είδαμε λοιπόν ότι έκανε την ηχογράφηση της αφήγησής μας και ηχογράφησε και τον ήχο και το έκανε όλο αυτό ένα βίντεο. Και να δείξουμε τώρα πώς μπορούμε να βάλουμε ήχο σε μια παρουσίαση. Εφόσον μας ενδιαφέρει να την έχουμε σε μορφή βίντεο, μπορούμε να προσθέσουμε μια μουσική υπόκρουση σε μια παρουσίαση. Πηγαίνουμε λοιπόν εδώ στο κομμάτι, αν θέλουμε ένα έτοιμο κομμάτι από τα διαθέσιμα του Canva, πάμε στην εφαρμογή ήχος και μπορούμε να αναζητήσουμε ένα κομμάτι ήχου ή τα βλέπουμε εδώ σε κατηγορίες. Χαρούμενο pop, ας δούμε π.χ. την κατηγορία, ας δούμε τα χαρούμενα, για να πατάμε λοιπόν να ακούσουμε το κομμάτι πώς είναι, αλλά για να δούμε περισσότερα και για να βρούμε κάποιο που είναι και δωρεάν, δεν είναι δηλαδή μόνο για premium, μπορούμε να δοκιμάσουμε ένα τραγούδι. Πάρα πολύ χαρούμενο, να μειώσω λίγο την ένταση εδώ στα ηχεία μου. Τέλος πάντων, διαλέγουμε ένα κομμάτι από τα έτοιμα ή μπορούμε και από τα στοιχεία μας να ανεβάσουμε εμείς, από τις αποστολές, να ανεβάσουμε ένα αρχείο ήχου και να το σύρουμε εδώ αντί για ένα από τα έτοιμα. Εγώ όμως θα βάλω ένα από τα έτοιμα, π.χ. αυτό εδώ, θα το σύρω εδώ που λέει σύρετε τη μουσική και δεν έχει σημασία να το βάλω σωστά. Το κομμάτι αυτό το ηχητικό είναι πολύ πιθανό να είναι πολύ μεγαλύτερο από τη διαφάνεια. Βλέπουμε είναι πολύ μεγαλύτερο σε χρόνο, αλλά αυτόματα το Canva τουλάχιστον μέχρι το τέλος το έχει πάει στο τέλος. Μπορώ εγώ να σύρω, να κάνω αποκοπή εδώ από δεξιά και να το φέρω στην αρχή σωστά. Θα δούμε λοιπόν ότι παίζει ο ήχος με την προβολή παρουσίασης. Αν θέλω να μειώσω την ένταση του ήχου που θα υπάρχει στην παρουσίαση, αν επιλέξω λοιπόν τον ήχο, εδώ βγαίνει μια εργαλειοθήκη. Μπορώ να κάνω εδώ αυξομείωση της έντασης, να μειώσω την ένταση. Το ατόνιση θα κάνει fade in, fade out στην αρχή, δηλαδή σταδιακή αύξηση και μείωση για την αρχή και το τέλος. Είναι καλό αυτό να το κάνουμε τουλάχιστον για την αρχή και το τέλος. Και αυτές λοιπόν είναι οι βασικές λειτουργίες. Υπάρχει και η ολίσθηση, αν θέλω να πάρω ένα διαφορετικό σημείο του κομματιού, να μην πάω από την αρχή, μπορώ να πατήσω εδώ ολίσθηση και να σύρω δηλαδή προς τα αριστερά το κομμάτι και έτσι θα ξαναδείξω λοιπόν εδώ με ολίσθηση, σύρω και έτσι παίρνω δηλαδή όχι από την αρχή του κομματιού, ξεκινάω όπως μου λέει εδώ αριστερά από τα 30 δευτερόλεπτα από κάποιο μεταγενέστερο χρόνο του κομματιού. Και έτσι λοιπόν, αν τώρα αυτό το κατεβάσω σε βίντεο, την παρουσίαση, λήψη σε βίντεο, κατέβηκε λοιπόν η παρουσίαση, για να δούμε πώς θα είναι τώρα. Πιστεύω λοιπόν είπαμε τα περισσότερα που χρειάζεται να ξέρουμε για το πώς κάνουμε παρουσιάσεις με το Canva και πώς τα μετατρέπουμε σε βίντεο, πώς τα παρουσιάζουμε και πώς κάνουμε μια βίντεο αφήγηση. Σας ευχαριστώ.